αθλητές υποφέρουν από πόνο στη μέση και είναι αλήθεια αυτό. Όμως, για να αποφύγουμε τον πόνο στη μέση, οι κοπηλάτες έχουν κάποια μυστικά τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν και είναι χρήσιμα για όλους μας. Μπορεί η κοπηλασία να δείχνει ότι η μέση καταπονείται, ωστόσο αν ο κοπηλάτης ή οι κοπηλάτες έχουν τη σωστή πάντα τεχνική, δεν τίθεται θέμα να σε πονέσει η μέση ή κάποιο άλλο μέρος του σώματός σου. 21 χρόνια που έκανα κοπηλασία δεν είχα ποτέ πρόβλημα με τη μέση μου. Η κοπηλασία είναι ένα άθλημα το οποίο δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε στο σκάφος. Έχει και αρκετή προπόνηση στο γυμναστήριο με βάρη. Εγώ πάντα προσωπικά πρόσεχα πάρα πολύ να έχω σωστή στάση στο σώμα μου όταν έκανα ασκήσεις για τα πόδια που είχε εμπλοκή και η μέση μου. Φορούσα πάντα ζώνη βαρών και κοιτούσα πάντα ο κορμός μου να τον έχω πολύ καλά γυμνασμένο με κοιλιακούς και ραχαίους, έτσι ώστε να μην έχω μελλοντικά προβλήματα και να μένω πίσω στην προπόνηση. Όσον αφορά το σκάφος, προσπαθούσα πάντα να έχω το κορμί μου όσο γίνεται πιο στημένο μέσα στη βάρκα, έτσι ώστε να μην επιβαρύνεται η μέση μου και να μην μου δημιουργηθεί κάποιος τραυματισμός και να έχω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Η κατάλληλη ηλικία για να ξεκινήσει ένα μικρό παιδί το άθλημα της κοπηλασίας είναι από 10 έως 12 χρονών. Είναι μια καλή ηλικία για να χτίσουν τον κορμό τους σωστά, έτσι ώστε μεγαλώνοντας να γίνουν καλοί κοπηλάτες με δυνατή μέση και καλά χαρακτηριστικά. Η σωστή στάση του σώματος και να προσέχω γενικά τη μέση μου έχει γίνει πλέον καθημερινότητά μου. Όταν για παράδειγμα πάω στο σούπερ μάρκετ για ψώνια, προσέχω πώς θα σηκώσω τα ψώνια, πώς θα τα κουβαλήσω, πώς θα τα βάλω στο αυτοκίνητο. Όλος ο κόσμος πρέπει να βάλει την άσκηση στην καθημερινότητά του. Για μένα το πιο απλό είναι ο κόσμος να μπορεί να περπατάει. Πιστεύω ότι είναι πολύ εύκολο στο σπίτι μας να κάνουμε λίγους κοιλιακούς και ραχαίους, να έχουμε προφυλάξει τη μέση μας και να μην αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα σε μεγαλύτερη ηλικία. Μαζί μου τώρα είναι ο κύριος